Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε πάλι εδώ, η οικονομία με απλά λόγια, οικονομία για όλους. Και στο σημερινό μας επεισόδιο θα ασχοληθούμε με την έννοια του ΑΕΠ. Όλοι έχουμε ακούσει αυτή την έννοια, ξέρουμε πάνω κάτω τι σημαίνει, αλλά ίσως να μην γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι αυτό. Το ΑΕΠ λοιπόν είναι ένας από τους σημαντικότερους κοινωνικο-οικονομικούς δείκτες που χρησιμοποιείται και να θυμάστε ότι τα πάντα σταθμίζονται, λογίζονται, υπολογίζονται με βάση το ΑΕΠ. Δεν θα εμπλακούμε στις πολλές διακρίσεις που έχει το ΑΕΠ, ούτε θα το πάμε σε εθνικούς λογαριασμούς και εθνικολογιστικά στοιχεία και συστήματα και πώς το μετράνε. Πάντως, έχουμε δύο βασικές κατηγορίες του ΑΕΠ, που είναι το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν και το ακαθάριστο εθνικό. Τι διαφορές έχουνε? Στο μεν ένα περιλαμβάνεται το προϊόν που έχει παραχθεί, μιλάω για το εγχώριο, στην επικράτεια της χώρας από μόνιμους και μη μόνιμους κατοίκους της. Όταν λέμε μόνιμους, μην τον μπερδεύουμε με την ηθαγένεια. Είναι κάποιος που κατοικοεδρεύει, εργάζεται νόμιμα, ασφαλίζεται, φορολογείται νόμιμα. Και η δεύτερη έννοια έχει σχέση με την εθνικότητα, δηλαδή τι εθνικότητας είναι αυτός που παρήγαγε το ΑΕΠ. Εδώ μας ενδιαφέρει λοιπόν το προϊόν και οι υπηρεσίες που έχουν παραχθεί από τους Έλληνες σε όλο τον κόσμο. Αυτό πώς λέγεται? Ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Αυτά λοιπόν, κυρίως σε επίπεδο τις περισσότερες στατιστικές που έχω δει, ακαθάριστο εγχώριου προϊόντος, είναι ένας από τους πιο πολύ χρησιμοποιούμενους δείκτες. Δεν είναι όμως άμυρος προβλημάτων. Για να πάρουμε λιγάκι τα πράγματα από την αρχή. Είμαστε στα 1932 και ένας οικονομολόγος, ο οποίος ήταν Ρώσο-Αμερικανός και λεγόταν Σάιμον Κούσνετς, ουσιαστικά Ρώσος ήταν, που με την Μπολσεβίκη Επανάσταση αυτό μόλις και πήγε στην Αμερική, ήταν υπεύθυνος για την οργάνωση του εθνικολογιστικού συστήματος των ΗΠΑ. Εκεί λοιπόν συνέλαβε την έννοια ενός δείκτη ευημερίας και τον ονόμασε ΑΕΠ. Παρεπιπτόντως, για επόμενα, είναι και ο εφευρέτης των εξωτερικοτήτων. Δηλαδή, παραπάνω κόστη και ωφέλη που δεν αποζημιωνόμαστε ή δεν αποζημιώνουμε. Αυτό σε άλλο επεισόδιο. Λοιπόν, αυτός ο Σάιμον Κούσνετς είχε στο μυαλό του ένα δείκτη ευημερίας. Εκείνη την εποχή, μιλάμε μέσα δεκαετίας 30, τα πράγματα ήταν πιο απλοϊκά, οι συναλλαγές πολύ πιο λίγες σε σχέση με σήμερα, δεν υπήρχε παγκοσμιοποίηση, οπότε λοιπόν αυτός ο δείκτης ευημερίας μπορεί να είναι αντιπροσωπευτικός ως δείκτης ευημερίας, δηλαδή να έπιανε το περισσότερο από αυτό το δίκτυο ευημερίας. Σήμερα με τίποτα. Σήμερα είναι απλά μια καλή τάση και εγώ θα έλεγα είναι η στάχτη στα μάτια που ρίχνουν οι πολιτικοί στον κόσμο για να του θολώνουν τα νερά, αλλά υπάρχει και η διαίσθησή μας αν τα πράγματα πηγαίνουν καλά ή δεν πηγαίνουν. Μας λένε για παράδειγμα υπάρχει ανάπτυξη, πώς μετράται ανάπτυξη, με το ΑΕΠ θα δούμε παρακάτω. Έτσι. Αλλά εμείς δεν το βλέπουμε, βλέπουμε ολοκλεισμένα μαγαζιά γύρω μας, βλέπουμε ο κόσμος να ζορίζεται με τα εισοδήματά του, βλέπει ο κόσμος να αγοράζει μόνο βασικά αγαθά, βλέπουμε νέοι άνθρωποι να μην έχουν δουλειά, βλέπουμε να μην ασφαλίζεται ο κόσμος, το βλέπουμε οι δουλειές να έχουν αλλάξει και όλοι μας λένε έχουμε ανάπτυξη, ωραία, define ανάπτυξη. Πάμε λοιπόν να δούμε. Αυτός ο δείκτης, είπαμε, είναι ένας δείκτης ευημερίας, αλλά δεν είναι άμυρος προβλημάτων. Τι μας λέγανε εμάς στο πανεπιστήμιο? Μας λέγανε ότι είναι ποσοτικός και όχι ποιοτικός. Δηλαδή τι θα σου δείξει? Θα σου δείξει ότι η οικονομία μεγεθύνθηκε, μεγάλωσε λοιπόν γιατί αυξήθηκε το ΑΕΠ της, αλλά δεν θα σου δείξει πόσο κατέστρεψε στο φυσικό περιβάλλον για να αυξηθεί αυτό το ΑΕΠ, για να αυξηθεί αυτό το εισόδημα της οικονομίας. Οπότε δεν ξέρω, μία ή άλλη σου έρχεται η ευημερία, μπορεί να είναι και χειρότερα. Συνεχίζω. Ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι θεωρείται η δεδομένη κατανομή του πλούτου. Όταν ακούμε ότι μια χώρα σαν την Ελλάδα έχει περίπου 15-16 χιλιάδες κατακεφαλήν ΑΕΠ, τώρα η αλήθεια είναι ότι έχω καιρό να το δω, μπορώ να πω και λάθος νούμερο, αλλά ας πούμε ότι είναι αυτό, εντάξει από τη διαίσθησή μου, τι σημαίνει? Αν όλοι οι Έλληνες παίρνουν ακριβώς το ίδιο εισόδημα, ποιο θα ήταν αυτό? 15-16 χιλιάδες ευρώ. Συμβαίνει όμως έτσι? Όχι. Υπάρχουν κάποιοι Έλληνες που έχουν πολύ παραπάνω, κάποιοι που έχουν και 0 ευρώ εισόδημα. Οπότε θεωρείται δεδομένη κατανομή του πλούτου. Το ΑΕΠ, από την άλλη πλευρά, σχετίζεται με τα εξής πολύ σημαντικά πράγματα που τα ακούμε κάθε μέρα. Το πρώτο που σχετίζεται είναι ο ρυθμός οικονομικής ανάπτυξης. Πώς μετράται ο ρυθμός οικονομικής ανάπτυξης?
με το ΑΕΠ όταν μεταβάλλεται σε σταθερές τιμές, που θα δούμε σε λίγο τι είναι αυτό, χρόνο με το χρόνο. Ποσοστία λοιπόν μεταβολή του ΑΕΠ χρόνο με το χρόνο, πώς το καταλογίζουμε σαν ρυθμό ανάπτυξης. Πιο σωστό όμως αυτό είναι στα πραγματικά οικονομικά, να το λέμε ρυθμό οικονομικής μεγέθυνσης. Η ανάπτυξη είναι πια ευρύτερη έννοια και περιλαμβάνει μέσα και την ποιότητα της ζωής, όσο αυτή μπορεί να μετρηθεί. Επίσης, μέσω του ΑΕΠ τι άλλο κάνουμε? Μετράμε και το ρυθμό της ύφεσης. Η ύφεση, που είναι ένα άλλο τσαπτεράκι στο οποίο θα αναφερθούμε, όλοι νομίζουμε, όπως το νόμιζα και εγώ όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο και αρκετά αργότερα, ότι είναι ο ρυθμός ποσοστό της ανεργίας. Αν δεν, κανένας δεν ασχολείται με αυτήν. Αυτό που κοιτάζουν είναι ο ρυθμός μείωσης του ΑΕΠ. Όταν λοιπόν μειώνεται το ΑΕΠ, πώς το λέμε εμείς αυτό? Ρυθμό της ύφεσης. Και τι μετράμε? Ότι έχουμε ύφεση. Κάτω από το 0 λοιπόν έχεις ύφεση. Πάνω από το 0 και ουσιαστικά πάνω από το 1 που θεωρείται στασιμότητα, τι έχει σιγά σιγά? Ανάπτυξη. Τι είναι όλα αυτά? Φρουφρού, αρώματα και ίσως και πολύ fake. Εντάξει. Λοιπόν, η ύφεση κανονικά τώρα, σε όλους στο μυαλό μας, έτσι ενσυνείδητα, πώς μας πρέπει να το έχουμε, τι ποσοστά ανεργίας βαράει ας πούμε η οικονομία και τέτοια πράγματα. Δεν είναι όμως, είπαμε, έτσι. Ένα άλλο. Το ΑΕΠ τώρα, όταν το καταγράφεις σε τρέχουσες τιμές. Όταν αυτό καταγράφεται σε τρέχουσες τιμές, είναι αληθινός δείκτης, μετράει πραγματικά την ευημερία ή πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα? Πριν λίγο χρησιμοποίησα την έννοια του ΑΕΠ σε σταθερές τιμές. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένας στατιστικός τρόπος που μετατρέπει τη χρονολογική σειρά που έχεις ή το ίδιο το ΑΕΠ με αναγωγή σε ένα έτος βάσης που λέγεται τέλος πάντων έτος αναγωγής. Το μετατρέπεις λοιπόν το ΑΕΠ σε σταθερές τιμές. Η Eurostat τι σου λέει? Να είναι έτος σε 5 ή σε 0. Οπότε η Ελλάδα αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να πάρει όλα τα ΑΕΠ που έχει καταγεγραμμένα το 1948 τέλος πάντων και μετά 1950, να τα μετατρέψει όλα σε τιμές 2020 με κάποιο τρόπο. Υπάρχει στατιστικός τρόπος, τώρα δεν μας ενδιαφέρει αυτός. Λοιπόν, και τι να το βρει? Να βρει το ΑΕΠ σε σταθερές τιμές 2020. Αυτό είναι διαχρονικά συγκρίσιμο και με αυτό τι μπορείς να κάνεις? Να βγάλεις πιο ασφαλή συμπεράσματα, αλλά ταυτόχρονα να μετρήσεις και το ρυθμό της οικονομικής σου μεγέθυνσης. Κάποια άλλα τώρα στοιχεία για το ΑΕΠ. Το ΑΕΠ υπάρχει ένας δείκτης πολύ σημαντικός που τον ακούμε συνέχεια και το χρησιμοποιούν διεθνείς στατιστικές, έτσι, όπως είναι ο ΩΣΑ, όπως είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που λέγεται κατακεφαλήν ΑΕΠ. Οι χώρες κατατάσσονται με το βαθμό ανάπτυξής τους με βάση το κατακεφαλήν ΑΕΠ. Συνήθως η πλουσιότερη χώρα στον κόσμο του Λουξεμβούργο. Η φτωχότερη χώρα στον κόσμο είναι κάποια από την Αφρική, μπορεί να εναλλάσσεται με το Ανατολικό Τιμόρ, να είναι η Σιέρα Λεόνε, κάνα Μπαγκλαντές, τίποτε τέτοιες χώρες, έτσι πάμπτωχες. Λέει αυτό πράγματα, λέει και πολλά, λέει και ελάχιστα. Για να καταλάβουμε το επίπεδο ευημερίας μιας περιοχής, και χρησιμοποίησα λέξη ευημερία, ούτε μεγέθυνση ούτε τίποτα, θα πρέπει να το συνδυάσουμε και με άλλα στοιχεία. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο ότι καταλαβαίνουμε το πραγματικό επίπεδο ανάπτυξης, όπως για παράδειγμα οικονομικού τύπου στοιχεία. Μισθή σε σχέση με το κόστος ζωής, ποσοστό ανεργίας, ποσοστό φτώχειας, έφυγαν αυτά, περιβαλλοντικά στοιχεία, πράσινο, χώροι στάθμευσης, δασικές εκτάσεις, τέτοια πράγματα, έτσι. Τεχνολογία, προσβασιμότητα των ατόμων στην τεχνολογία, χρήση smart συσκευών, χρήση οπτικής ίνας, 5G και τέτοια από ανά 1000 κατοίκους συνήθως το μετράνε. Φυσικά κοινωνικό κράτος, πόσες κλίνες υπάρχουν ανά 1000 άτομα, πόσοι γιατροί υπάρχουν ανά 1000 άτομα, τρεχούμενο νερό, σε άλλες χώρες δεν υπάρχουν, εμείς τα θεωρούμε αυτονόητα, ανά 1000 άτομα, τέτοια πράγματα. Όλα αυτά λοιπόν και πολλά άλλα τέτοια, τι μπορούν να κάνουν? Να συνθέσουν το προφίλ της ευημερίας ή όχι μιας περιοχής. Κλείνω την έννοια του ΑΕΠ και το πόσο σημαντικό είναι να το σχετίσω το ΑΕΠ και με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ και περίπου 40 χρόνια, έτσι από τα μέσα της δεκαετίας του 80, τι πραγματοποιεί? Ξεκίνησε με κοινοτικά πλαίσια, με μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα, κοινοτικά πλαίσια στήριξη και ΕΣΠΑ. Ουσιαστικά έχει ταμεία τα οποία χρηματοδοτούν φτωχότερες χώρες, τι να κάνουν? Να βοηθηθούν, να αναπτυχθούν και να γίνουν σαν τις πιο αναπτυγμένες χώρες. Πώς λέγεται αυτό σε διαδικασία? Σύγκληση. Λοιπόν,
Ποια είναι τα κριτήρια που χρησιμοποιεί και για να λαμβάνει πόρους αλλά και για να χορηγεί πόρους? Φυσικά το ΑΕΠ λαμβάνει πόρους από πλουσιότερες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι η Γερμανία, η Ολλανδία, η Σουηδία, και αυτούς τους ανακατανέμει και τους δίνει σε φτωχότερες χώρες μέσω ΕΣΠΑ. Και πώς δίνονται οι πόροι? Δίνονται οι πόροι με το κριτήριο του κατακεφαλήν ΑΕΠ και αναπεριφέρεια, δηλαδή ας το πούμε μικρότερη της χώρας αλλά ευρεία περιοχή που είναι η περιφέρεια. Στην Ελλάδα έχουμε 13, δίνονται λοιπόν οι πόροι με βάση την περιφέρεια και όποια περιφέρεια έχει κάποια χαρακτηριστικά που συνήθως προσδιορίζονται με το ΑΕΠ. Για παράδειγμα, να είναι η περιφέρεια κάτω από το 75% του μέσου όρου του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε δικαιούται πόρων. Οπότε λοιπόν φαντάζομαι καταλαβαίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένα την αξία του ΑΕΠ. Τέλος, το ΑΕΠ σχετίζεται και με μια πολύ σημαντική έννοια και γίνεται έτσι ένα ντόμινο αλυσιδωτών συσχετήσεων και ενιών, που είναι η παραοικονομία. Τι είναι λοιπόν η παραοικονομία, η οποία σε πάρα πολλές χώρες είναι αυξημένη, σε άλλες πιο πολύ, σε άλλες λιγότερο? Είναι μια καταγεγραμμένη οικονομική δραστηριότητα. Αυτό έχει κάποιες παρενέργειες, απώλεια εσόδων από το κράτος. Έτσι. Έχει τέλος πάντων, το κράτος δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει τα πάντα. Το κράτος δημιουργεί μετά αδικίες, προκαλεί αδικίες. Έχει βέβαια και κάποια καλά, όπως ότι μπορούν να δημιουργούνται πιο εύκολα θέσεις απασχόλησης. Όμως δεν θα το θέλαμε έτσι, θα το θέλουμε να ήταν λίγο πιο νόμιμα. Και τέλος, το ΑΕΠ, η παραοικονομία που σχετίζεται με το ΑΕΠ, έχει και πολύ μεγάλη σχέση με την έννοια της φοροδιαφυγής. Φοροδιαφυγή θα είναι ιδιαίτερη αναφορά, μιας και στην Ελλάδα είναι κάτι σαν εθνικό σπορ, σε άλλο επεισόδιο. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε, ελπίζω να ήταν διαφωτιστικά και με απλά λόγια όσο μπορούμε. Στο τέλος του βίντεο θα έχει τα στοιχεία μου, email κτλ. Ή άμα θέλετε να κάνετε follow, που μπορεί να με κάνετε follow, για τυχόν παρατηρήσεις, συζητήσεις και ό,τι άλλο μπορούμε και περνάει από το χέρι μας. Σας ευχαριστώ και πάλι.